Για να δούμε. Ξεκλείδω. Και τις κουταλούδες από το λουλά. Δεν είναι δύσκολο. Πάνω είναι λίγο. Πέρσι δεν είχε. Δεν τις έπαιρες. Και τώρα ανοίγουμε το καπάκι. Όχι. Αυτό είναι. Στον ατμό. Νόμιμο κάνει τώρα. Παγωμένος αυτό. Ναι, είναι παγωμένος. Αυτό είναι το άλλο. Βαρέα από τα πίεση. Χειρότερο μετά. Καλό πλήσιμο το καπάκι. Και τώρα με την πυρούνα αδειάζουμε. Έξω. Δηλαδή τώρα χάσαμε το νερό. Όχι, δεν είναι νερό αυτό. Δεν έχει βαθμούς, δεν έχει δύναμη. Θα βρεθεί και ο τρόπος αυτοκαθαρίσματος, κυρία. Θα βρεθεί και αυτό. Αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι της δουλειάς. Ναι. Πάντα τον ατμό να πυρουνιάζει. Το καζάνι έχει θηρίδα και ανοίγει. Αλλά αυτά είναι σφιχτά και δεν πηγαίνουν. Έχει θηρίδα στο πλάι. Τώρα θα τις ανοίξουμε σε λίγο και θα το πλύνουμε. Για το πλήγεις, Ναι. Αλλά αυτά είναι συμπαγή. Σίγουρα πολύ σφιχτά και δεν βγαίνουν από τη θηρίδα. Τώρα εσύ πίνεις τσίπουρο και σε αέρια. Ναι, έτσι. Δεν την ακούσει. Είναι ο Παπαφίλεπας. Χρειάζεσαι. Η παλιά γενιά και η καινούργια. Η παλιά γενιά και η καινούργια. Από τους παλαιούς είναι νεότερους. Οι παλιοί πρέπει να πηγαίνουν στον Κιάδα. Όχι. Ναι, σου λέω. Η παλιά είναι η ιστορία μας. Είναι μαλακισμένοι οι παλιοί. Είναι η ιστορία μας Άμα όμως. σου λέω Τι είναι καλά μαλακισμένοι. ταινία ρε γαμώτο. Άμα σου λέω είναι μαλακισμένοι. Τι καλά ρε. Από το λένε, δεν το λένε λέει πως οι παλιοί είναι μαλακισμένοι. Δεν είναι η ιστορία μας. Θα το πω κι εγώ πειράζει για τον εαυτό μου. Άρα καταλάβει. Καλά δεν λέω φωτογράφο. Όχι, όχι. Όποιος ξεχνάει την ιστορία του ξεχνάει ποιος είναι όμως. Ο άλλοι είναι. Λέω να πούμε κοινωνικά. Είναι βαθύ. Είναι βαθύ Θοδωρή. Είναι 80 πόντους κάτω. Τελειώνει όμως τώρα. Εγώ τα έδειξες αυτά. Φρέσκα που πάνε μέσα. Αυτά είναι που πάνε μέσα στο καζάνι. Ωραία. Είναι παλιά σταφύλια, είναι πατημένα Τα σταφύλια. πατημένα σταφύλια. Και στη Λαυγέννη από εδώ πέρα. Αυτή είναι βαρβάρη. Καταλήγει εδώ. Τώρα πίσω στο καζάνι.
Είναι στα... Και ανοίγουμε τη θηρίδα τώρα. Εδώ. Εδώ είναι η θηρίδα που αγιάζει και πλένεται. Αυτό είναι το πορτέλο. Θα δείτε λίγο μέσα θα γυρίζει. Τώρα φαίνεται. Και πολύ εδώ μέσα το έχω σχεδόν. Λίγο ζεστό νερό μέσα, στην αρχή. Και θα διάσουμε τα τσίπουρα τώρα. Ας το λίγο, λάστο. Πάει. Λίγο τώρα. Λίγο πιστά. Έφυγε. Πάει το ένα. Περισσότερα αποθέματα. Ήταν πιο ευλογημένο το άλλο. Αποθέματα τουλάχιστον. Εδώ δεν έχω αποθέματα πολλά. Τι αποθέματα. Αποθέματα δηλαδή και σοβένια. Τσίπουρα. Τσίπουρα, ναι. Είναι η χρονιά είπαμε φέτος. Είπα, Είναι η χρονιά που δεν έχει παραγωγή μήλιμα. το ξέρω. Γι' αυτό Δεν ήταν παντού. λίγα τα τσίπουρα.